Φανταστείτε ότι όλα όσα μάθατε για την ανθρώπινη ιστορία είναι λάθος. Ότι η Ατλαντίδα δεν ήταν παραμύθι, αλλά η μεγαλύτερη υπερδύναμη που πάτησε ποτέ αυτόν τον πλανήτη. Μια πόλη με τεχνολογία που εμείς σήμερα μόλις αγγίζουμε, που εξαφανίστηκε σε μία μόνο μέρα και μία νύχτα από έναν κατακλυσμό που έσβησε τα πάντα. Και ότι εμείς δεν είμαστε οι πρώτοι. Είμαστε απλώς οι επιζώντες ενός ατέλειωτου κύκλου εφιάλτη. Η Ατλαντίδα ήταν μία από τις 6 προηγούμενες προσπάθειες του πλανήτη. Εμείς είμαστε οι 7η και το ρολόι του επόμενου κατακλυσμού έχει ήδη αρχίσει να χτυπάει. Καλώς ήρθατε στο From History to Vision. Σήμερα βουτάμε βαθιά στο πιο απαγορευμένο μυστικό της ιστορίας. Τη θεωρία ότι η Ατλαντίδα δεν χάθηκε στον Ατλαντικό, αλλά κρύβεται κάτω από την άμμο της Σαχάρας. Θα συνδέσουμε τον Πλάτωνα με δορυφορικές εικόνες, γεωλογικά δεδομένα και την ίδια την κυκλική ιστορία που οι Σουμέριοι μας προειδοποίησαν. Προετοιμαστείτε, γιατί η αλήθεια είναι πολύ πιο σκοτεινή από ό,τι φαντάζεστε. Αν πιστεύετε ότι η Ατλαντίδα ήταν πραγματική, γράψτε τώρα στα σχόλια Ατλαντίδα για να δούμε πώς είμαστε που βλέπουμε πέρα από τα ψέματα των βιβλίων. Όλα ξεκινούν από έναν άνθρωπο που κανείς δεν μπορεί να αγνοήσει, τον Πλάτωνα. Δεν μίλησε για μύθο, μίλησε για πραγματική ιστορία που του μετέφεραν οι Αιγύπτιοι ιερείς. Μια αυτοκρατορία μεγαλύτερη από την Ασία και την Λιβύη μαζί, με πρωτεύουσα χτισμένη σε ομόκεντρους κύκλους νερού και στεριάς, με μαύρες, κόκκινες και λευκές πέτρες, με ζεστές και κρύες πηγές, με ελέφαντες και με δύναμη που νίκησε ακόμα και την αρχαία Αθήνα πριν βυθιστεί σε μία μέρα από θεϊκή τιμωρία. Οι ιστορικοί το αποκαλούν παραβολή. Αλλά αν κοιτάξετε εδώ, στην καρδιά της Σαχάρας, θα δείτε κάτι που δεν εξηγείται με λόγια. Το μάτι της Σαχάρας, η δομή Ρίτσαρτ, ένας φυσικός σχηματισμός που ταιριάζει απόλυτα με την περιγραφή του Πλάτωνα. 3 δακτύλοι νερού, 2 στεριάς. Άνοιγμα προς τον νότο. Πετρώματα μαύρα, κόκκινα, λευκά και γύρω του εκατοντάδες χιλιόμετρα επίπεδης πεδιάδας. Σύμπτωση, ίσως. Αλλά οι συμπτώσεις τελειώνουν εδώ. Γιατί η Σαχάρα δεν ήταν πάντα έρημος. Πριν 11-12 χιλιάδες χρόνια ήταν πράσινος παράδεισος. Λίμνες, ποτάμια, ζούγκλα και ξαφνικά ο Meltwater Pulse NB, μια απότομη άνοδος της στάθμης της θάλασσας κατά 120 μέτρα σε λίγους αιώνες, ακριβώς την εποχή που ο Πλάτωνας λέει ότι χάθηκε η Ατλαντίδα, δορυφορικές εικόνες δείχνουν τεράστια ίχνη καταστροφικής διάβρωσης από νερό που διασχίζουν το Ρίτσαρτ και χύνονται στον Ατλαντικό. Μελέτες βρίσκουν αλάτι και απολιθώματα μαλακίων μέσα στους δακτύλιους χρονολογημένα, ακριβώς την εποχή του κατακλυσμού. Και η Mauritanian Slide, μια γιγάντια υποθαλάσσια κατολίσθηση 300 χιλιόμετρα πλάτος που δημιουργήθηκε από τσουνάμι πριν 11-12 χιλιάδες χρόνια, κάποιο κοσμικό γεγονός, κομήτης, ηλιακή έκλαμψη, πολικό λιώσιμο, έφερε το τέλος. Ακριβώς όπως οι Σουμέριοι περιέγραψαν τον κατακλυσμό μετά τους βασιλιάδες των 241.000 ετών. Ακριβώς όπως οι Ινδοί μιλούν για τις Γιούγκας. Ακριβώς όπως οι Μάγια για τους 5 κόσμους. Η Ατλαντίδα δεν ήταν η πρώτη. Ήταν μία από τις 6 προηγούμενες κορυφές. Και εμείς είμαστε η 7η προσπάθεια. Το νερό όρμησε μέσα στη Σαχάρα, γέμισε την πεδιάδα και κατέστρεψε τα πάντα σε μία μόνο μέρα. Ακριβώς όπως περιέγραψε ο Πλάτωνας, βυθίστηκε σε λάσπη και ρηχά νερά, μη πλεύσιμα πια. Όχι βαθιά στον ωκεανό, αλλά σε μια περιοχή που μετά ανυψώθηκε και έγινε έρημος. Τα τελευταία χρόνια, νέα δεδομένα ενισχύουν αυτή τη θεωρία. Σαρώσεις Λάινταρ αποκάλυψαν κρυμμένες δομές μέσα στο Ρίτσαρτ, ευθείες γραμμές και κατασκευές που δεν εξηγούνται εύκολα ως φυσικές. Η περιοχή είναι στρατιωτικά περιορισμένη. Ελάχιστες αποστολές επιτρέπονται. Γιατί τέτοια μυστικότητα? Το μάτι του όρου των Αιγυπτίων, κοιτάξτε το από ψηλά. Ίδιο σχέδιο με το Ρίτσαρτ. Και οι Αιγύπτιοι ιερείς είπαν στο Σόλωνα: εμείς κρατάμε αρχεία από εποχές που εσείς οι Έλληνες ούτε καν φαντάζεστε. Λες και ήξεραν, ο Πλάτωνας είπε μπροστά από τις στήλες του Ηρακλή, το σημερινό Γιβραλτάρ, όχι πέρα στον ωκεανό. Βγαίνοντας από το στενό, το θαλάσσιο ρεύμα σε πηγαίνει νότια, ακριβώς προς τη Μαυριτανία. Μια αυτοκρατορία εμπορίου δεν θα ήταν στη μέση του ωκεανού, αλλά σε περιοχή με ποτάμια και πράσινες εκτάσεις, συνδεδεμένη με την Αφρική και την Ευρώπη. Λογικότερο από κάθε άλλη θεωρία. Κάποιοι λένε είναι φυσικός σχηματισμός, όχι τεχνητός. Σωστά. Αλλά οι αρχαίοι λαοί έχτιζαν πάνω σε μοναδικά φυσικά χαρακτηριστικά. Το μέγεθος δεν ταιριάζει. 12.000 χρόνια μεταφράσεων και γλωσσικών αλλαγών, φυσικό να χαθούν οι ακριβείς μετρήσεις. Το υψόμετρο, μετά το λιώσιμο των πάγων, η στεριά ανυψώθηκε λόγω ισοστατικής ανόδου. Πάρα πολλές λεπτομέρειες ταιριάζουν για να είναι απλώς σύμπτωση. Το Ριτσάρτ δεν είναι απλώς ένα γεωλογικό θαύμα. Είναι η πρωτεύουσα που περιέγραψε ο Πλάτωνας. Εάν
σου αρέσουν τα βίντεό μας, στήριξε το κανάλι με μια συνδρομή ή ένα super thanks. Και αν βοηθήσεις αυτό το βίντεο να φτάσει 1000 like, θα γίνει και δεύτερο μέρος με πιο πολλές αποκαλύψεις. Συνεχίζουμε. Οι Αιγύπτιοι ισχυρίζονταν ότι κατάγονταν από επιζώντες της Ατλαντίδας. Αυτοί που γλίτωσαν έφεραν τη γνώση στην Αίγυπτο, στη Μεσοποταμία, στον Γκομπέκλι Τέπε. Γι' αυτό βλέπουμε ξαφνικά πυραμίδες, αστρονομία, γραφή, σαν να ξεκίνησαν από το πουθενά. Δεν ξεκίνησαν. Ήταν reboot. Η ιστορία δεν είναι ευθεία γραμμή προόδου. Είναι τροχός που γυρίζει και μας συνθλίβει. Κάθε φορά που φτάνουμε στην κορυφή, όπως τώρα, με AI, διαστημικά ταξίδια, πυρηνική ενέργεια, ο τροχός γυρίζει ξανά. Και ενώ η θεωρία ότι το μάτι της Σαχάρας είναι η Ατλαντίδα υπάρχει εδώ και χρόνια, το 2025 και το 2026 φέρνουν πιο πρόσφατα στοιχεία που κρατάνε τη συζήτηση ακόμα πιο ζωντανή. Το Νοέμβριο και το Δεκέμβριο του 2025, η Ευρωπαϊκή Διαστημική Υπηρεσία και το πρόγραμμα δορυφορικών παρατηρήσεων Sentinel-2 δημοσίευσαν νέες εικόνες υψηλής ανάλυσης του ματιού της Σαχάρας. Αυτές οι φωτογραφίες δείχνουν με εκπληκτική καθαρότητα τους ομόκεντρους δακτυλίους και αποκαλύπτουν ακόμα μεγαλύτερα στρώματα αλατιού μέσα στους εσωτερικούς κύκλους, περισσότερο από ό,τι φαινόταν παλιότερα. Όπως αναφέρει άρθρο του Greek Reporter τον Ιανουάριο του 2026, τόσο πολύ αλάτι σε μια ξηρή έρημο δεν εξηγείται εύκολα παρά μόνο αν η περιοχή είχε γεμίσει κάποτε με θαλασσινό νερό που αργότερα εξατμίστηκε απότομα. Επιπλέον, η διάμετρος του κεντρικού τμήματος μετριέται πλέον πιο ακριβώς στα 23-25 χιλιόμετρα. Ακόμα πιο κοντά δηλαδή στα 23,5 χιλιόμετρα που αναφέρει ο Πλάτωνας στην πρωτεύουσα της Ατλαντίδας, αλλά το πιο συναρπαστικό για το 2026 είναι άλλο. Μια ομάδα ερευνητών και εξερευνητών οργανώνει αποστολή απευθείας στο μάτι της Σαχάρας από τις 19 έως τις 28 Φεβρουαρίου 2026. Δεν είναι απλοί τουρίστες. Η αποστολή εστιάζει ξεκάθαρα στη σύνδεση με την Ατλαντίδα, με λεπτομερείς χάρτες, ενημέρωση για τα αρχαία ποτάμια της περιοχής και έρευνα επιτόπου. Αν βρουν ίχνη τεχνητών κατασκευών, αντικείμενα ή νέα δεδομένα για την πλημμύρα, μπορεί να αλλάξει εντελώς την εικόνα που έχουμε. Μπορεί να είναι η αρχή μιας πραγματικής αρχαιολογικής έρευνας. Η Ατλαντίδα δεν χάθηκε επειδή απέτυχε. Χάθηκε επειδή ο πλανήτης έχει τους δικούς του κανόνες. Εμείς είμαστε οι κληρονόμοι μιας ανθρωπότητας με αμνησία που προσπαθεί να θυμηθεί ποιοι ήμασταν πριν το μεγάλο σβήσιμο. Αν αυτό το ταξίδι στα σκοτάδια της ιστορίας σας ταρακούνησε, δείξτε το με ένα like. Κάντε share το βίντεο σε κάποιον που ψάχνει την αλήθεια πέρα από τα σχολικά βιβλία. Subscribe στο From History to Vision και πατήστε το καμπανάκι, γιατί στο επόμενο βίντεο θα πάμε κάτω από τον πάγο της Ανταρκτικής, εκεί που μπορεί να κρύβονται τα ερείπια της προηγούμενης φάσης. Εσείς τι πιστεύετε? Η Ατλαντίδα ήταν εδώ, στη Σαχάρα, και εμείς είμαστε η 7η και τελευταία προσπάθεια. Περιμένω τις θεωρίες σας στα σχόλια. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου σε αυτό το ταξίδι. Μέχρι την επόμενη φορά, θυμηθείτε, η ιστορία τη γράφουν οι επιζώντες. Αλλά η αλήθεια κρύβεται στη σιωπή όσων δεν πρόλαβα να μιλήσω. Η ιστορία δεν γράφεται από τους πολλούς, αλλά από εκείνους που ψάχνουν βαθύτερα. Γίνε μέλος του καναλιού και μπες στον εσωτερικό κύκλο έρευνας. Αυτές οι έρευνες δεν είναι εύκολες. Χρειάζονται χρόνο, εργαλεία και μελέτη. Αν θέλεις να στηρίξεις αυτή την αποστολή, πάτα Super Thanks και γίνε μέρος της.